Σου αρέσει πραγματικά το Rumbleverse και θέλεις να γίνεις καλύτερος, αλλά δεν ξέρεις ποιον τρόπο, έχεις δει πολλά βιντεάκια τα οποία ίσως να μην λειτουργούν πραγματικά στο δικό σου playstyle. Σήμερα λοιπόν θα πάμε μαζί να δούμε τα 11 θαραλέα tips που έχω γράψει, που με βοήθησαν και εμένα, όχι μόνο να κλατσάρω Victories, αλλά να ανέβω και Platinum, ώστε να γίνεις καλύτερος και να παίρνεις σχεδόν κάθε παιχνίδι Rumbleverse που παίζεις without a fucking doubt. Καλησπέρα μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο και στο σημερινό βίντεο θα δούμε Rumbleverse και δε tips και tricks για το πώς να γίνετε καλύτεροι. Ο λόγος που καθυστέρησα να ανεβάσω βιντεάκι την προηγούμενη εβδομάδα είναι γιατί μου ήρθε αυτό το bad boy εδώ πέρα και το προηγούμενο bad boy που κάναμε τα βιντεάκια μου χάλασε. Οπότε να rest in peace γρήγορο για το παλιό μικροφωνάκι. Το πρώτο tip που θα δώσω, το οποίο είναι το πιο σημαντικό, γι' αυτό το έχω βάλει πρώτο, είναι κατά την αρχή του match, εκεί που θα λαντάρεις, πρέπει να είναι στην άκρη του κύκλου. Τώρα θα μου πεις γιατί πρέπει να είναι στην άκρη του κύκλου. Ο λόγος που πρέπει να είσαι στην άκρη του κύκλου είναι γιατί δεν πέφτουν πάρα πολλά άτομα. Συνήθως αυτοί που πέφτουν στην άκρη του κύκλου δεν είναι tryhards. Οπότε αυτό που πρέπει να κοιτάξεις είναι κατά τη διάρκεια που πέφτεις να βρεις ένα σωστό σημείο το οποίο θα έχει chest, ώστε να μπορείς να λουτάρεις κάποια juices, να μπορείς να λουτάρεις κάποιες καλές κινήσεις, να φτιάξεις τα στατιστικά σου όσο πιο ωραία γίνεται, ώστε μετά να προχωρήσεις στα perk. Tip νούμερο 2, learn the juices. And what I mean by that. Έχουμε εδώ πέρα μπροστά μας 3 juices τα οποία πίνουμε κατά τη διάρκεια του match για να φτιάξουμε τα stat match. Είναι το κόκκινο, το πράσινο και το κίτρινο. Μέσα στα παιχνίδια μου θα με έχετε δει να μην πίνω καθόλου το κίτρινο. Ο λόγος είναι γιατί το κίτρινο είναι για το stamina, το οποίο δεν χρειάζεται γιατί σου δίνει 10, 10, 10 συν 10 stamina. Θα το δούμε και τώρα. Ο λόγος που δεν παίζω ποτέ με το stamina είναι γιατί κάνω prioritize το να έχω πολύ life σε περίπτωση που κάποιος με πετύχει μια super ή σε περίπτωση που κάποιος με πετύχει με μια κίνηση χωρίς να μπορώ να την αποφύγω. Οπότε γι' αυτό το λόγο ανεβάζω το life μου και όπως βλέπετε και εδώ πέρα ανεβαίνει κατά 1000, που είναι πολύ πιο σημαντικό. Αυτή τη στιγμή εδώ πέρα βλέπετε ότι έχω το κόκκινο, το οποίο είναι για το attack. Το οποίο τι σημαίνει, τους ανεβάζει το attack, το οποίο σημαίνει ότι με τις κινήσεις που κάνεις, ακόμα και με τα basics attacks, κόβεις πολύ παραπάνω. Κάνεις πολύ περισσότερο damage. Οπότε αυτό που θα σας έλεγα εγώ σαν... Αν θα σας πρότεινα κάτι, αλλά και πάλι αυτό είναι κατά δικής μου προτίμησης και my point of view, είναι το ότι θα μπορούσατε να παίξετε περισσότερο με το damage ή να κάνετε balance. Τα τρία builds τα οποία παίζω είναι το balance, το οποίο είναι 5 damage, 5 health, το aggressive, το οποίο είναι 6 damage, 4 health, και το heavily aggressive, το οποίο είναι 7 damage και 3 health. Αυτό που θα σας πρότεινα για αρχή είναι να ξεκινήσετε όπως ξεκίνησα και εγώ με το balance, δηλαδή 5 damage, 5 health, ώστε να δείτε τι δουλεύει παραπάνω για σας, να δείτε πού είναι τα λάθη σας και αντίστοιχα να μπορείτε να δουλέψετε καλύτερα το δικό σας build. Tip νούμερο 3 είναι να μάθουμε τις κινήσεις. Δηλαδή, βλέπουμε μπροστά μου αυτή τη στιγμή ότι έχω πράσινο, μπλε και μοβ βιβλίο. Ποια είναι η διαφορά? Η διαφορά είναι ξεκάθαρα στο damage και στο πώς εξελίσσεται η κίνηση. Οι μοβ κινήσεις είναι οι πιο δυνατές κινήσεις, οι κινήσεις που κάνουν το μεγαλύτερο damage, οπότε κυνηγάμε αυτές τις κινήσεις. Είναι το καλό loot της υπόθεσης. Αυτό που εγώ θα σας έλεγα προσωπικά είναι το ότι μπορείτε να κάνετε prioritize τις κινήσεις σας με τον τρόπο που το κάνω εγώ. Δηλαδή, με το να έχω μία κίνηση για grab στο E μου και μία κίνηση η οποία είναι συνήθως strike, priority strike, special strike στην Q μου. Και τι εννοώ με special strike, Αντώνη, τι είναι το special strike? Για μένα προσωπικά να υπάρχει μία κίνηση η οποία να μπορεί να κάνει ένα wall splat, να μπορεί να συνεχιστεί με τη main κίνηση όπου είναι το grab μας. Και μπορώ να σας δείξω ένα παράδειγμα γι' αυτό. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το strike μας, όπου είναι το Atomic, και όπως βλέπετε κόλλησε στον τοίχο στην πινακίδα στην προκειμένη φάση και αυτό θα μπορέσει να μας βοηθήσει για να κάνουμε και το υπόλοιπο μας κόμπο, το οποίο δείτε τι εννοώ. Βαράμε και συνεχίζουμε με την καλή κίνηση, έτσι. Οπότε αυτό είναι ένα κόμπο το οποίο χρησιμοποιούμε τις κινήσεις μας και γι' αυτό αυτό που σας προτείνω είναι να χωρίσετε το Q και το E σαν τις κινήσεις όπου ξέρετε πού μπαίνει τι, ώστε να μην μπερδευτείτε στην πορεία ή να μην κάνετε κατά λάθος κάποιο replay από κάποια καλή κίνηση. Έτσι χωρίζω το Q στα strikes μου και το E στα καλά vicious grabs. Επόμενο θα είναι να μάθουμε τα κουτιά. Αυτή τη στιγμή όπως βλέπετε μπροστά μου έχω το χρυσό, το silver και το bronze, ας πούμε. Κατά priority το χρυσό έχει το καλύτερο loot, οπότε όπου βλέπετε χρυσά κατά τη διάρκεια που λαντάρετε, έχετε στόχο όταν πέφτετε στην άκρη του map να βρίσκετε πολλά χρυσά κουτιά, γιατί θα σας βοηθήσουν να ανέβετε πολύ πιο εύκολα. Και θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Το bronze
Μπορεί να σου πετάξει κάποιο juice όπως είναι το health, το οποίο θα μπορέσει να μας βοηθήσει να ανεβάσουμε το health, αλλά συνήθως θα πετάξει μια πράσινη κίνηση ή το πολύ μια μπλε. Σπάμε εδώ πέρα μετά το silver, το οποίο μπορεί να μην σου δώσει και τίποτα, είναι λίγο καλύτερο, απλά τα chances είναι επίσης μικρά. Και έχουμε μετά το χρυσό, στο οποίο θα σου πετάξει μια μπλε κίνηση και παραπάνω, move πολύ καλή. Και συνήθως θα σου πετάξει ένα juice μέσα μαζί με ένα κοτόπουλο. Οπότε κυνηγάμε τα χρυσά ώστε να καταφέρουμε να μαζέψουμε κοτόπουλο στο inventory και να μεγαλώσουμε το juice για να είμαστε έτοιμοι για τα stat μας μετά. Κατά priority, αυτό που θα έβαζε κατά τη διάρκεια του match από την αρχή που θα ξεκινήσετε είναι να μαζέψετε τουλάχιστον 4 κοτόπουλα στο inventory σας, ή αν όχι 4 κοτόπουλα, 2 με 3 και ένα καλό weapon το οποίο σας συμφέρει και σας βολεύει. Να μπορέσετε να μαζέψετε καλές κινήσεις, συνήθως move κινήσεις, αν όχι move τουλάχιστον μπλε κινήσεις, και να καταφέρετε να φτάσετε στο max το juice πριν ξεκινήσετε τις πολλές φάπες. Προσπαθήστε όμως να έχετε ένα balance ανάμεσα στο juice και ανάμεσα στις φάπες, γιατί πολλές φορές μπορεί να ξεκινήσετε πολλές φάπες και να μείνετε πίσω στα stats σας, ή να ψάχνετε πολλά stats και να μείνετε πίσω στα fight, έτσι ώστε να μπορείτε να μαζέψετε μετά perks και να είναι πιο δύσκολο να νικήσετε. Οπότε η αλήθεια είναι πως θα πρέπει να βρείτε λίγο το δικό σας balance πάνω σε αυτό το παιχνίδι και να δείτε πώς σας βολεύει εσάς το playstyle εξ αρχής. Αυτό που θα έλεγα σαν επόμενο tip είναι να παίξετε σωστά και έξυπνα και όχι γρήγορα, το οποίο σημαίνει να προσέχετε πού ακριβώς κάνετε τις κινήσεις σας και να διαβάσετε πρώτα τον αντίπαλό σας πριν ξεκινήσετε μια φάπα. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό το πράγμα. Όταν εγώ βλέπω τον αντίπαλό μου να κάθεται ακίνητο, συνήθως αυτό που θα κάνω για να περιμένω την κάθε κίνηση να ξεκινήσω με άμυνα. Αλλά αν ο αντίπαλός μου έρθει και με πιάσει και δεν το προλάβω, θα φάω την κίνηση και μετά μπορεί να συνεχίσει με πολλά παραπάνω κόμπους τα οποία μπορεί να μου κάνει και να μου πάρει τον έλεγχο από τις μπουνιές. Ωραία. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι, άμα βλέπετε έναν αντίπαλό σας να είναι ακίνητο, δηλαδή να προσπαθεί να σας γραμπάρει και να σας λουράρει πιο κοντά του, είναι να πατήσετε dodge λίγο πριν το κάνει. Έτσι μετά αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να ξεκινήσετε να τον κάνετε punish με τον τρόπο που θα σας δείξω αυτή τη στιγμή. Πολλές φορές ο αντίπαλος μπορεί να το προλάβει αυτό και να κάνει dodge και να σας κάνει punish, οπότε αυτό που μπορείτε να κάνετε για πιο σίγουρο είναι το Halo Jump, το οποίο είναι ένα από τα καλύτερα, ειλικρινά ένα από τα καλύτερα dodge τα οποία μπορείτε να κάνετε και ο αντίπαλος δεν βλέπει ποτέ την κίνηση να έρχεται. Το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολλές φορές. Πάμε να το δούμε και μία εδώ πέρα. Το Halo Jump δεν είναι απλό πείδημα. Το Halo Jump είναι πείδημα μαζί με dodge, το οποίο σε σηκώνει πολύ πιο ψηλά στον αέρα και έτσι ο αντίπαλος σε χάνει από την κάμερα και εσύ προσγειώνεσαι κάνοντάς του την κίνηση. Άλλο ένα πράγμα που θα ήθελα να πω, το οποίο I cannot stress that enough, είναι το να παίζετε με όπλα. Όπου βρίσκετε πινακίδες, όπου βρίσκετε email guns, όπου βρίσκετε trash guns, όπου βρίσκετε ρόπαλα, όπου βρίσκετε το οτιδήποτε, καρέκλες είναι αυτές, ό,τι όπλο υπάρχει, σηκώστε το, μη διστάσετε και χρησιμοποιήστε το με οποιονδήποτε τρόπο θέλετε να το χρησιμοποιήσετε. Και πάντα τα όπλα έχουν ένα πολύ δυνατό ξεκίνημα που πολλές φορές μπορεί να τρομάξουν τον αντίπαλό σας ή να σας βοηθήσουν να κάνετε κάποια ωραία κόμπο, όπως οι καρέκλες ας πούμε μπορεί να τον κολλήσουν τον αντίπαλο σε τοίχο. Ένα από τα πιο σημαντικά tips θα μπορούσα να δώσω είναι να μάθετε το attack priority system του Rumbleverse, γιατί είναι ίσως και το πιο σημαντικό πράγμα το οποίο πρέπει να μάθετε ώστε να ξέρετε πώς να κάνετε έξυπνα fights ενάντια στον αντιπάλων σας. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα, από την αρχή μέχρι το τέλος έχουμε Super, Power, Weapon, Special Strike, Basic Strike, Special Vicious, Basic Vicious. Ωραία. Το συν και το πρώτο που είναι το Super είναι που τα ξεπερνάει όλα, είναι που δεν το σταματάει τίποτα παρά μόνο το Dodge. Ωραία. Το οποίο σημαίνει ότι οτιδήποτε κάνετε κάτω το Super, αν κάποιος σας κάνει Super, έχει το prioritize να το κάνει εκείνος και να κάνει εκείνος την κίνηση. Οπότε ξεκινάμε με τη Super μας. Η Super μας είναι το Super Mode που θα ανοίξω αυτή τη στιγμή, το οποίο έχεις με τη ροδέλα μέσα να κάνεις την καλή κίνηση που τον σηκώνει τον άλλον στον αέρα και τον σκάει δυνατά κάτω, και αυτή η κίνηση δεν την πατάει τίποτα παρά μόνο το dodge. Μετά έχουμε το power, το οποίο power είναι η οποιαδήποτε κίνηση που έχουμε. Όπως βλέπετε και εδώ πέρα κάτω στις κινήσεις μου στο Q και στο E υπάρχουν διάφορα σύμβολα τα οποία μας δείχνουν τι είναι ακριβώς η κάθε κίνηση, το οποίο τι σημαίνει, ότι ας πούμε το atomic punchline ενάντια στο diamond crusher υπερνικά, γιατί είναι ένα strike το οποίο ξεπερνάει την κίνηση. Ξεπερνάει δηλαδή το grab. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να έχετε στο μυαλό σας. Άλλο ένα πράγμα που πρέπει να έχετε στο μυαλό σας είναι ότι το weapon είναι τρίτο στη σειρά και έρχεται πάνω από το special strike, το οποίο special strike μπορεί να είναι κάποια κίνηση, το basic strike μπορεί να είναι κάποιο απλό strike, το special vicious μπορεί να είναι η κίνηση που κάνουμε που γραμπάρουμε πάλι, το basic vicious
η κίνηση που γκραμπάρουμε χωρίς να έχουμε τις κινήσεις Q και E, αλλά βλέπετε ότι το weapon είναι πάνω απ' όλα. Οπότε σε περίπτωση που έχετε weapon, πρέπει να το χρησιμοποιήσετε ενάντια στον αντιπάλων που προσπαθούν να σας κάνουν τις κινήσεις τους, γιατί έχετε το priority εσείς. Αλλά ένα επίσης πολύ σημαντικό πράγμα που θέλω να σας δείξω, είναι ένα πολύ ωραίο κόλπο για τη Super Mode για να την πετυχαίνετε κάθε φορά, είναι αντί να πατάτε το κουμπί μία φορά και να τα αφήνετε και να κάνει έκρηξη και να τους πετάει όλους δίπλα σας, είναι να το πατάτε πατημένο, πατημένο όμως, μία φορά ώστε να γίνεται Super και να μην τους πετάει, έτσι ώστε να μπορείτε να πιάσετε και να κάνετε punish με Super τον αντίπαλό σας. Πάμε να σας δείξω ένα παράδειγμα εδώ πέρα. Ήθελα να μου κάνει την κίνηση, δεν πρόλαβε να κάνει recover, άνοιξα τη Super και τον σκότωσα ακριβώς με αυτόν τον τρόπο. Είναι μια πάρα πολύ έξυπνη κίνηση. Σε περίπτωση που θέλετε να μάθετε πιο advanced tips και tricks για να κάνετε improve ακόμα περισσότερο το gameplay και το game style σας, γράψτε μου κάτω στα comments και κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο για να ξέρω ότι σας άρεσε και ότι θέλετε παραπάνω τέτοια tips και tricks. Κάτω στο description, όπως και εδώ πέρα πάνω, έχω τη λίστα με όλα τα Rumbleverse Games που έχουμε παίξει σε αυτό το κανάλι, όλα τα victories τα οποία έχουμε πάρει, και εκεί πέρα μέσα θα μάθετε πάρα πολλά πράγματα και θα πάρετε πάρα πολλές ιδέες για να κάνετε improve κι άλλο το playstyle σας. Κάτω στο description έχω τα link για τα social media μου, στα οποία μπορείτε να με κάνετε follow και να παίρνετε κι εσείς μέρος στα poll τα οποία κάνω για τα απερχόμενα βιντεάκια του καναλιού. Αυτά από μένα, δεν έχω να σας πω κάτι άλλο, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο, ελπίζω να έχετε μια πάρα πολύ όμορφη ημέρα και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Αντώνης χαιρετάκι. Κοίτα εδώ το μικρόφωνο χωρίς να μου κάνει τσα! Και να κάνω εγώ και να μην... Κοίτα ρε φίλε τι ομορφιά είναι αυτή και... Τσα! Και πάλι στο δείτε τώρα και έχει πάλι πικάρι. Το έχω στείλει. Μπαλκόνι το έχω στείλει.